Ήταν 13 Νοεμβρίου 2022, λίγο πριν το μεσημέρι, όταν οι αστυνομικοί έφτασαν σε μια φοιτητική κατοικία στο Άινταχο. Το τηλεφώνημα ανέφερε ένα άτομο χωρίς τις αισθήσεις του. Στο εσωτερικό του σπιτιού όμως αντίκρισαν κάτι που ξεπερνούσε κάθε φαντασία. 4 νέοι άνθρωποι βρέθηκαν στα δωμάτια τους έχοντας δεχτεί πολλαπλά θανάσιμα τραύματα από αιχμηρό αντικείμενο. Ο δράστης είχε εξαφανιστεί μέσα στο σκοτάδι, αφήνοντας πίσω του μια σκηνή απόλυτου χάους. Πάμε να δούμε την υπόθεση και μην ξεχνάτε. Εγγραφή στο κανάλι μας, like, hype και μια κοινοποίηση. Ευχαριστούμε. Η μικρή πόλη Μόσκοου στο Άινταχο, σε μια περιοχή όπου ζούσαν κυρίως φοιτητές, ξυπνούσε στους ρυθμούς μιας τυπικής Κυριακής. Η ηρεμία διακόπηκε απότομα λίγο πριν τις 12 το μεσημέρι, όταν το κέντρο άμεσης δράσης δέχτηκε μια κλήση. Η αναφορά έκανε λόγο για άτομο χωρίς τις αισθήσεις του σε ένα μεγάλο νοικιαζόμενο σπίτι στην οδό King Road. Οι αστυνομικοί προσέγγισαν στο σημείο χαλαρά, πιστεύοντας ότι επρόκειτο για άλλη μια περίπτωση υπερβολικής κατανάλωσης αλκοόλ. Η πραγματικότητα όμως που τους περίμενε πίσω από την κεντρική πόρτα του σπιτιού δεν είχε καμία σχέση με μια απλή λιποθυμία και ξεπερνούσε τη χειρότερη φαντασία του πιο έμπειρου detective. Το συγκεκριμένο σπίτι βρισκόταν εκτός της Πανεπιστημιούπολης και αποτελούσε το καταφύγιο για 5 νεαρές φοιτήτριες που νίκιαζαν τα δωμάτια. Στον τρίτο όροφο έμεναν 2 στενές φίλες, η Μάντισον Μόγκεν και η Κέιλι Γκονσλάβες, 21 ετών και οι δύο. Οι δυο τους γνωρίζονταν από τα σχολικά χρόνια, είχαν μεγαλώσει μαζί και η σχέση τους θύμιζε αδελφές. Μοιράζονταν τα ρούχα τους, τα όνειρά τους και συχνά κοιμούνταν στο ίδιο κρεβάτι. Η Μάντισον ήταν το πιο ήρεμο πνεύμα της παρέας, ενώ η Κέιλι ξεχώριζε για την ενέργεια και τον αυθορμητισμό της. Η συγκατοίκηση σε αυτό το τριόροφο σπίτι ήταν για εκείνες το απόλυτο φοιτητικό όνειρο. Στον δεύτερο όροφο διέμενε η 20χρονη Ζάνα Κερνόντλ, ένα κορίτσι με απίστευτη κοινωνικότητα. Ήταν η ψυχή της παρέας, ένας άνθρωπος ελεύθερος που αδιαφορούσε για τις κοινωνικές συμβάσεις. Μαζί της βρισκόταν σχεδόν μόνιμα ο συνομήλικος σύντροφός της. Ο άνθρωπος αυτός ξεχώριζε για το τεράστιο χαμόγελο και την προστατευτική του στάση απέναντι στους φίλους του. Η Ζάνα και το παιδί αυτό, ο Ήθαν, είχαν ταιριάξει απόλυτα. Στο ίδιο επίπεδο βρισκόταν και η κουζίνα, το σημείο όπου όλοι μαζεύονταν καθημερινά. Ο πρώτος όροφος φιλοξενούσε το σαλόνι και τα δωμάτια των άλλων 2 συγκατοίκων, συμπληρώνοντας τη δομή του σπιτιού. Η καθημερινότητα στο σπίτι περιλάμβανε συνεχείς επισκέψεις, καθώς η περιοχή ευνοούσε την έντονη κοινωνική ζωή. Εκείνο το μοιραίο Σαββατόβραδο, τα μέλη της παρέας διασκέδαζαν σε διαφορετικά σημεία. Η Μάντισον και η Κέιλι επισκέφθηκαν ένα τοπικό μπαρ και μετά σταμάτησαν σε μια καντίνα. Η Ζάνα και ο Ήθαν παραβρέθηκαν σε πάρτι της κοινότητας. Μέχρι τις 2 τα ξημερώματα όλοι είχαν επιστρέψει. Οι 2 άλλες συγκάτοικοι, η Ντίλαν Μόρντενσεν στο δεύτερο όροφο και η Μπέθανι Φούνκε στον πρώτο, βρίσκονταν στα δωμάτια τους, κλείνοντας έναν φαινομενικά συνηθισμένο κύκλο μιας τυπικής νύχτας. Η ησυχία άρχισε να διαταράσσεται λίγο μετά τις 4 τα ξημερώματα. Ο χρόνος πάγωσε στο χρονικό παράθυρο μεταξύ 4 και 4 και 25. Η Ντίλαν ξύπνησε από έναν θόρυβο, νομίζοντας αρχικά πως η Κέιλι έπαιζε με το σκύλο της. Αμέσως μετά άκουσε τη φωνή της φίλης της να λέει πως κάποιος βρισκόταν μέσα στο σπίτι. Κοίταξε έξω από την πόρτα, αλλά ο διάδρομος ήταν άδειος. Στη συνέχεια επέστρεψε στο κρεβάτι της. Ακολούθησαν ήχοι που έμοιαζαν με κλάμα από το δωμάτιο της Ζάνα. Τότε μια άγνωστη ανδρική φωνή ακούστηκε να ψιθυρίζει καθησυχαστικά, λέγοντας πως ήταν εκεί για να βοηθήσει. Η ανησυχία της Ντίλαν κορυφώθηκε. Άνοιξε ξανά την πόρτα και ήρθε αντιμέτωπη με μια εικόνα που την παρέλυσε. Ένας άνδρας, ντυμένος στα μαύρα, με μάσκα που κάλυπτε το στόμα και τη μύτη, περπατούσε προς το μέρος της. Διακρίνονταν μόνο τα πυκνά του φρύδια. Είχε αθλητική σωματοδομή και ο άγνωστος πέρασε ακριβώς από μπροστά της, χωρίς να μιλήσει, και κατευθύνθηκε προς τη σειρώμενη πόρτα της κουζίνας. Η Ντίλαν, σε κατάσταση ακραίου σοκ, κλείδωσε αμέσως την πόρτα της. Ο εγκέφαλός της λειτουργήσε αμυντικά,
αποκόπηκε από την πραγματικότητα και βυθίστηκε ξανά στον ύπνο, αγνοώντας πλήρως το μέγεθος της καταστροφής που είχε μόλις συντελεστεί λίγα μέτρα πιο μακριά. Το επόμενο πρωί, η Μπέθανη ξύπνησε πρώτη στον κάτω όροφο. Το σπίτι ήταν αφύσικα σιωπηλό. Όταν και η Ντίλαν βγήκε από το δωμάτιό της, άρχισαν να αναρωτιούνται γιατί κανείς δεν απαντούσε στα μηνύματα. Δεν ανέβηκαν στον τρίτο όροφο. Αντιθέτως, κάλεσαν φίλους τους να έρθουν γρήγορα, νιώθοντας ότι κάτι σοβαρό συνέβαινε. Όταν οι φίλοι έφτασαν, αντίκρισαν μια κατάσταση που τους οδήγησε στην κλίση προς την άμεση δράση. Λίγο πριν το μεσημέρι, η αναφορά για άτομο χωρίς αισθήσεις ήταν το μόνο που μπόρεσαν να αρθρώσουν. Οι αστυνομικοί μπήκαν στο σπίτι και η εικόνα τους άφησε άφωνους. Στον δεύτερο όροφο εντόπισαν τη Ζάνα και τον Ήθαν, έχοντας δεχτεί πολλαπλά θανάσιμα χτυπήματα. Η έρευνα δεν σταματούσε εκεί. Ανεβαίνοντας τα σκαλιά προς τον τρίτο όροφο, οι αστυνομικοί βρήκαν τη Μάντισον και την Κέιλι στο ίδιο κρεβάτι, έχοντας χάσει τη ζωή τους με τον ίδιο βίαιο τρόπο. Ο δράστης είχε επιτεθεί με αγριότητα χρησιμοποιώντας ένα μεγάλο αιχμηρό αντικείμενο. Το αίμα μαρτυρούσε τη σκληρότητα της επίθεσης, αφήνοντας τους ερευνητές σε σύγχυση. Η σκηνή αποκλείστηκε αμέσως. Κίτρινες κορδέλες τοποθετήθηκαν γύρω από το σπίτι, ενώ επιπλέον δυνάμεις έφταναν για να ασφαλίσουν την περίμετρο. Το αστυνομικό τμήμα ζήτησε άμεσα τη συνδρομή ειδικών από την πολιτεία. Η σύλληψη του αγνώστου τέρατος που προκάλεσε αυτό το μακελιό αποτελούσε πλέον την απόλυτη προτεραιότητα. Η είδηση της ανθρωποκτονίας 4 νέων ανθρώπων μεταδόθηκε αστραπιαία. Το απόγευμα της Κυριακής, το Πανεπιστήμιο βυθίστηκε στο φόβο. Φοιτητές εγκατέλειπαν μαζικά την πόλη, μαζεύοντας βιαστικά τα πράγματά τους. Η αστυνομία, από την άλλη, εξέδωσε μια λιτή ανακοίνωση, αναφέροντας ότι επρόκειτο για στοχευμένη επίθεση και πως δεν υπήρχε άμεσος κίνδυνος για το κοινό. Η απουσία όμως συγκεκριμένων απαντήσεων και η ελευθερία ενός δράστη ικανού για τέτοια πράγματα προκάλεσαν τεράστια οργή. Η εκοφαντική σιωπή των αρχών, αντί να καθησυχάσει τα πνεύματα, πολλαπλασίαζε δραματικά την ανασφάλεια και τον πανικό των κατοίκων της περιοχής. Προσπαθούσαν να κατανοήσουν τι ακριβώς είχε συμβεί στη γειτονιά τους. Μια περιοχή που φημιζόταν για την ασφάλειά της είχε μετατραπεί μέσα σε λίγες ώρες σε επίκεντρο ενός πρωτοφανούς εφιάλτη. Τα καταστήματα έκλειναν νωρίτερα, ενώ οι φοιτητές που παρέμειναν στην πόλη οργανώνονταν σε ομάδες για να μην περπατούν μόνοι τους τη νύχτα. Η αστυνομία αύξησε δραματικά τις περιπολίες στους δρόμους γύρω από το Πανεπιστήμιο. Παρά τις προσπάθειες των αρχών να δείξουν ότι ελέγχουν την κατάσταση, το αίσθημα της απειλής ήταν διάχυτο. Όλοι γνώριζαν ότι ένα εξαιρετικά επικίνδυνο άτομο κυκλοφορούσε ελεύθερο. Οι τηλεφωνικές γραμμές του κέντρου άμεσης δράσης δεν σταματούσαν να χτυπούν από πολίτες που ανέφεραν οποιαδήποτε ύποπτη κίνηση έπεφτε στην αντίληψή τους, γεμίζοντας τα συρτάρια των αστυνομικών με χιλιάδες άχρηστες πληροφορίες. Οι αστυνομικές αρχές εργάζονταν πυρετωδώς. Τα συνεργεία φωτογράφιζαν κάθε χιλιοστό, αναζητώντας ίχνη από παπούτσια, αποτυπώματα ή γενετικό υλικό. Ο ιατροδικαστής παρέλαβε τις ορούς, με τα αποτελέσματα να επιβεβαιώνουν ότι τα τραύματα προέρχονταν από ένα μεγάλο μαχαίρι. Η φύση των χτυπημάτων μαρτυρούσε θυμό και ταχύτητα. Το γεγονός ότι οι δύο κοπέλες στον κάτω όροφο δεν δέχτηκαν επίθεση περιέπλεκε τα πράγματα. Ο δράστης είτε δεν γνώριζε την ύπαρξή τους, είτε αδιαφόρησε εντελώς. Η έρευνα επικεντρώθηκε στην αναλυτική ανακατασκευή των τελευταίων ωρών των θυμάτων, προσπαθώντας να εντοπίσουν οποιαδήποτε ύποπτη κίνηση ή αλληλεπίδραση είχε συμβεί γύρω τους πριν περάσουν την πόρτα. Παράλληλα, με την έρευνα ξεκίνησε ένας ανεξέλεκτος πόλεμος στο διαδίκτυο. Δημοσιογράφοι από όλη τη χώρα κατέκλυσαν το Μόσκοου, πολιορκώντας τους συγγενείς για μια δήλωση. Η προβολή έδωσε πάτημα σε ερασιτέχνες ερευνητές να στήσουν λαϊκά δικαστήρια. Ένα βίντεο από την καντίνα όπου η Μάντισον και η Κέιλι βρίσκονταν πριν την επίθεση έγινε το επίκεντρο. Στο υλικό φαινόταν ένας νεαρός άνδρας κοντά τους. Χωρίς κανένα πραγματικό στοιχείο, χιλιάδες άγνωστοι τον χαρακτήρισαν ως βασικό ύποπτο, καταστρέφοντας τη φήμη του, παρά το γεγονός ότι η αστυνομία τον είχε ήδη ανακρίνει λεπτομερώς και τον είχε αποκλείσει οριστικά από τη λίστα των υπόπτων. Η ψηφιακή ανθρωποφαγία επεκτάθηκε γρήγορα. Ο πρώην σύντροφος της Κέιλι βρέθηκε στο στόχαστρο εξαιτίας μερικών αναπάντητων κλήσεων
που του έκανε η κοπέλα λίγο πριν το συμβάν. Οι φίλοι των παιδιών που έφτασαν πρώτοι στο σπίτι το πρωί δέχτηκαν απειλές και χυδαία σχόλια στα προφίλ τους. Οι Ντίλαν και η Μπέθανη αντιμετώπισαν το χειρότερο πρόσωπο της κοινής γνώμης. Η απόφασή τους να μην καλέσουν αμέσως την αστυνομία κρίθηκε αυστηρά. Τις κατηγορούσαν για συγκάλυψη. Οι αρχές, βλέποντας την κατάσταση να ξεφεύγει επικίνδυνα και να αποπροσανατολίζει το κοινό, αναγκάστηκαν να βγουν μπροστά για να βάλουν ένα οριστικό τέλος σε αυτή την παράνοια. 3 ημέρες μετά την ανακάλυψη των σωρών, ο αρχηγός της αστυνομίας στάθηκε μπροστά στις κάμερες. Ξεκαθάρισε πως καμία από τις 2 επιζήσαντες δεν θεωρούνταν ύποπτη. Το ίδιο ίσχυε για τον νεαρό στην καντίνα, τον πρώην σύντροφο της Κέιλι και τους φίλους που έφτασαν πρώτοι στον χώρο. Οι δημοσιογράφοι ρωτούσαν επίμονα γιατί το τηλεφώνημα καθυστέρησε, πώς επιτέθηκε σε 4 άτομα χωρίς να ξυπνήσει η γειτονιά και αν η πόλη ήταν ασφαλής. Ο αρχηγός της αστυνομίας παραδέχτηκε με αφοπλιστική ειλικρίνεια πως πολλές από αυτές τις λογικές απορίες τις είχαν από την πρώτη στιγμή και οι ίδιοι οι ερευνητές. Το απόλυτο μυστήριο παρέμενε όμως άλυτο. Η κοινότητα έπρεπε να αρκεστεί στην υπόσχεση ότι όλα τα στοιχεία αξιολογούνταν προσεκτικά. Οι κάτοικοι κλείδωναν τις πόρτες τους διπλά. Τα μαθήματα πραγματοποιούνταν με ελάχιστη συμμετοχή και οι δρόμοι νέκρωναν με τη δύση του ηλίου. Κάθε άγνωστος έμοιαζε με πιθανό δράστη. Οι οικογένειες των θυμάτων προσπαθούσαν να μαζέψουν τα κομμάτια τους ζητώντας παράλληλα δικαιοσύνη. Οι μέρες περνούσαν βαριά ενώ οι αξιωματούχοι συνέχιζαν να συλλέγουν οπτικό υλικό από κάμερες ασφαλείας αναζητώντας το παραμικρό ίχνος. Η πολύπλοκη αυτή έρευνα έμοιαζε πλέον να έχει βαλτώσει οριστικά, οδηγώντας ακόμα και τους πιο αισιόδοξους παρατηρητές να πιστέψουν ότι αυτό το αδιανόητο έγκλημα θα έμενε για πάντα καλυμμένο στο απόλυτο σκοτάδι. Ενώ η απελπισία κυριαρχούσε, ένα μικρό έβριμα περίμενε να αλλάξει τα πάντα. Κατά τη διάρκεια της άρρωσης του 3ου ορόφου, δίπλα ακριβώς από το σημείο που βρέθηκε η Μάντισον, οι ειδικοί είχαν εντοπίσει ένα αντικείμενο. Ήταν μια δερμάτινη θήκη μαχαιριού. Αρχικά φαινόταν απλώς ως ένα μέρος του φωνικού όπλου, ωστόσο η εργαστηριακή ανάλυση στο εσωτερικό του μεταλλικού κουμπιού έκρυβε το κλειδί. Ένα απειροελάχιστο ίχνος γενετικού υλικού άγνωστου άνδρα καταγράφηκε στα αρχεία. Ενώ η έρευνα έδειχνε να κατευθύνεται στο απόλυτο κενό, αυτό το νέο κρίσιμο στοιχείο ήρθε να ανατρέψει τα πάντα και να στρέψει τα βλέμματα σε έναν άνθρωπο που μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχε αναφερθεί απολύτως πουθενά. Το εργαστήριο ανάλυσης γενετικού υλικού της πολιτείας λειτουργούσε πλέον σε 24ωρη βάση, με τους εξειδικευμένους τεχνικούς να εξετάζουν εξονυχιστικά κάθε εκατοστό από τα στοιχεία που κατέφθαναν από τον τόπο του εγκλήματος. Αυτή η κρίσιμη ανακάλυψη αποτέλεσε την πρώτη αχτίδα φωτός στο απόλυτο σκοτάδι της υπόθεσης, δίνοντας στους αστυνομικούς ένα απτό ίχνος για να ξεκινήσουν την αναζήτηση, ελπίζοντας ότι ο ένοχος βρισκόταν ήδη καταχωρημένος στα αρχεία. Το επόμενο λογικό βήμα ήταν να εισαγάγουν το συγκεκριμένο γενετικό προφίλ σε εθνικές βάσεις δεδομένων της αστυνομίας, αναμένοντας με αγωνία μια άμεση ταύτιση με κάποιον σε σημασμένο κακοποιό. Όμως το αποτέλεσμα που επέστρεψε το σύστημα ήταν απογοητευτικό. Ο άνθρωπος που είχε αφήσει το ίχνος του στο κουμπί δεν είχε συλληφθεί ποτέ στο παρελθόν και το μητρό του ήταν απολύτως καθαρό. Οι αστυνομικές αρχές βρέθηκαν ξανά μπροστά σε ένα τεράστιο εμπόδιο. Για να το ξεπεράσουν κατέφυγαν στην πρωτοποριακή μέθοδο της γενετικής γενεαολογίας. Οι αναλυτές άρχισαν να συγκρίνουν το δείγμα με δημόσιες πλατφόρμες ανάλυσης καταγωγής, προσπαθώντας να χτίσουν πολύπλοκα οικογενειακά δέντρα. Η χρονοβόρα αυτή διαδικασία απαιτούσε τεράστια υπομονή, ψάχνοντας για έναν άνδρα που να ταιριάζει στο προφίλ του πιθανού δράστη, μέσα όμως από μακρινούς συγγενείς. Όσο το εργαστήριο δούλευε με τα γενετικά δεδομένα, μια άλλη ομάδα ερευνητών σάρωνε το υλικό από εκατοντάδες κάμερες ασφαλείας γύρω από την Πανεπιστημιούπολη. Στις 3:30 τα ξημερώματα της μοιραίας νύχτας, μια κάμερα είχε καταγράψει ένα λευκό αυτοκίνητο να κινείται ύποπτα στην περιοχή. Το αυτοκίνητο εμφανιζόταν να περνάει από το δρόμο των θυμάτων 3 φορές. Ακριβώς στις 4:20 το πρωί, το ίδιο λευκό αυτοκίνητο καταγράφηκε ξανά, αυτή τη φορά να απομακρύνεται αναπτύσσοντας ηλικιώδης ταχύτητα.
Οι ειδικοί στην ανάλυση οχημάτων αποφάνθηκαν ότι επρόκειτο για ένα λευκό αυτοκίνητο μιας νοτιοκορεατικής αυτοκινητοβιομηχανίας κατασκευασμένο μεταξύ του 2011 και του 2013. Η απόφαση για το αν θα έπρεπε να δημοσιοποιηθεί αυτή η πληροφορία προκάλεσε έντονες συζητήσεις στο εσωτερικό της αστυνομίας. Δίσταζαν να ζητήσουν τη βοήθεια του κοινού. Αν ο δράστης μάθαινε ότι το αυτοκίνητό του είχε καταγραφεί, υπήρχε σοβαρός κίνδυνος να το εξαφανίσει, να το καταστρέψει ή να τραπεί σε φυγή. Η σιωπή των αρχών εκλαμβανόταν ως ανικανότητα, ενώ ο φόβος ότι ο δράστης κυκλοφορούσε ελεύθερος παρέλυε την πόλη. Στις 7 Δεκεμβρίου, σχεδόν έναν μήνα μετά το συμβάν, ο αρχηγός της αστυνομίας ζήτησε από τους πολίτες να βοηθήσουν στον εντοπισμό του οχήματος. Η ανταπόκριση ήταν πρωτοφανής. Το τηλεφωνικό κέντρο κατακλείστηκε από χιλιάδες κλήσεις μέσα σε λίγες ώρες. Ο όγκος των πληροφοριών ήταν τόσο τεράστιος που η αστυνομία αναγκάστηκε να δημιουργήσει μια ειδική ομάδα για να αξιολογεί τα στοιχεία. Μέσα στον χήμαρο των πληροφοριών, οι αρχές άρχισαν να επικεντρώνονται σε καταχωρήσεις οχημάτων και στις γειτονικές περιοχές. Σε απόσταση μόλις 15 χιλιόμετρων, στην πόλη Πούλμαν της πολιτείας της Ουάσιγκτον εντόπισαν ένα όχημα που τέριαζε στην περιγραφή, αν και κατασκευασμένο το 2015. Ο ιδιοκτήτης του ήταν ένας 28χρονος άνδρας με το όνομα Brian Kochberg, ο οποίος είχε μετακομίσει πρόσφατα από την Πενσιλβάνια. Η ταυτοποίηση του Brian τράβηξε αμέσως το ενδιαφέρον των αστυνομικών. Δεν ήταν ένας απλός φοιτητής, αλλά ένας μεταπτυχιακός ερευνητής που εκπονούσε το διδακτορικό του πάνω στην εγκληματολογία. Το ακαδημαϊκό του υπόβαθρο του προσέφερε βαθιά γνώση γύρω από τις μεθόδους αστυνομικής έρευνας, την ψυχολογία των εγκληματιών και τον τρόπο διαχείρισης ψηφιακών ιχνών. Ήταν ένας άνθρωπος που είχε μελετήσει σχολαστικά πώς λειτουργούν οι διοκτικές αρχές. Το γεγονός ότι ένας ειδικός πάνω στην ανάλυση εγκλημάτων διέθετε το ίδιο αυτοκίνητο που αναζητούσε η αστυνομία δεν μπορούσε να θεωρηθεί απλή σύμπτωση και το όνομά του μπήκε στην κορυφή της λίστας των υπόπτων. Για να επιβεβαιώσουν τις υποψίες τους, οι αρχές άρχισαν να συλλέγουν στοιχεία για τις καθημερινές κινήσεις του Μπράιαν. Ανακάλυψαν ότι είχε ελεγχθεί αρκετές φορές από την τροχέα. Τον περασμένο Αύγουστο, λίγους μήνες πριν την επίθεση, τον είχε σταματήσει ένας αστυνομικός για υπέρβαση ορίου ταχύτητας πολύ κοντά στο σπίτι των θυμάτων. Κατά τη διάρκεια εκείνου του ελέγχου, ο αστυνομικός είχε καταγράψει τον προσωπικό αριθμό του κινητού του τηλεφώνου. Αυτή η ασήμαντη λεπτομέρεια αποτέλεσε το χρυσό εισιτήριο που χρειάζονταν οι αστυνομικοί για να ζητήσουν από την εταιρεία τηλεπικοινωνιών την πλήρη ανάλυση των κλήσεων και των μετακινήσεων της συσκευής του. Έτσι, τα δεδομένα που εστάλησαν από την εταιρεία τηλεπικοινωνιών αποκάλυψαν μια ανατριχιαστική πραγματικότητα. Αναλύοντας τις συνδέσεις της συσκευής με τις κεραίες κινητής τηλεφωνίας, προέκυψε ότι το τηλέφωνο του Μπράιαν είχε βρεθεί στην περιοχή του σπιτιού των θυμάτων τουλάχιστον 12 φορές από τον περασμένο Ιούλιο. Οι επισκέψεις αυτές γίνονταν σχεδόν πάντα αργά τη νύχτα ή πολύ νωρίς το πρωί. Ο νεαρός ερευνητής φαινόταν να παρακολουθεί συστηματικά τον χώρο, χτίζοντας ένα μοτίβο κινήσεων που έμοιαζε με προσεκτική χαρτογράφηση της περιοχής. Ήταν σαν να μελετούσε τις συνήθειες των ανθρώπων που έμεναν εκεί, προετοιμάζοντας μεθοδικά το έδαφος για κάτι πολύ μεγαλύτερο. Όμως την κρίσιμη νύχτα της επίθεσης, η συσκευή του έδειχνε μια εντελώς διαφορετική συμπεριφορά. Το κινητό του είχε απενεργοποιηθεί εντελώς ή είχε τεθεί σε λειτουργία πτήσης λίγο πριν τις 3 τα ξημερώματα. Η συσκευή παρέμεινε σιωπηλή κατά τη διάρκεια ολόκληρου του χρονικού παραθύρου, μέσα στο οποίο εκτιμήθηκε ότι τελέστηκε η βίαιη πράξη. Η σύνδεση με το δίκτυο αποκαταστάθηκε ξανά λίγο μετά τις 5 το πρωί σε μια διαφορετική τοποθεσία. Ο οδηγός φαινόταν να ακολουθούσε αγροτικούς δρόμους για να επιστρέψει στο Πούλμαν. Αυτή η σκόπιμη διακοπή του σήματος ενίσχυσε τις υποψίες ότι γνώριζε καλά πώς να αποφύγει τον ψηφιακό εντοπισμό. Ακόμα πιο εντυπωσιακό ήταν το γεγονός ότι λίγες ώρες αργότερα, γύρω στις 9 το πρωί της ίδιας ημέρας, το τηλέφωνο του συνδέθηκε ξανά με την κεραία που κάλυπτε το σπίτι των θυμάτων. Ο Μπράιαν φαινόταν να έχει επιστρέψει στον χώρο. Οι αστυνομικοί υπέθεσαν ότι ίσως είχε αντιληφθεί την απώλεια της δερμάτινης θήκης και επέστρεψε με την ελπίδα να την ανακτήσει ή απλώς παρατηρούσε από απόσταση. Το μεσημέρι, όταν η αστυνομία κλήθηκε τελικά στο σημείο, εκείνος βρισκόταν
ήδη χιλιόμετρα μακριά, επιστρέφοντας στη συνηθισμένη ακαδημαϊκή του ρουτίνα, σαν να μην είχε συμβεί απολύτως τίποτα. Στο πανεπιστήμιο, η συμπεριφορά του είχε αρχίσει να προκαλεί ερωτηματικά στους φοιτητές. Ως βοηθός καθηγητή ήταν γνωστός για την αυστηρή του βαθμολόγηση, επιστρέφοντας εργασίες γεμάτες με αρνητικά σχόλια. Όμως τις εβδομάδες που ακολούθησαν, οι φοιτητές παρατήρησαν μια απότομη αλλαγή. Ο Μπράιαν έμοιαζε απόμακρος, απέφευγε τις συζητήσεις και ξαφνικά άρχισε να βαθμολογεί τους πάντες με άριστα, ανεξαρτήτως της ποιότητας των εργασιών τους. Κάτι μέσα του φαινόταν να έχει σπάσει. Υπήρχε μια εμφανής ψυχολογική αποστασιοποίηση από τα καθήκοντά του, αλλά κανείς στο περιβάλλον του δεν μπορούσε να φανταστεί την πραγματική αιτία αυτής της αλλαγής, ούτε τον σκοτεινό κόσμο που έκρυβε βέβαια. Στα μέσα Δεκεμβρίου, καθώς πλησίαζαν οι γιορτές, αποφάσισε να ταξιδέψει οδικός στην Πενσιλβάνια για να περάσει τα Χριστούγεννα με την οικογένειά του. Για τη μακρινή αυτή διαδρομή ζήτησε από τον πατέρα του να ταξιδέψει δυτικά προκειμένου να τον βοηθήσει στην οδήγηση του λευκού οχήματος κατά την επιστροφή. Καθώς διέσχιζαν την πολιτεία της Ιντιάνα, το αυτοκίνητο σταμάτησε 2 φορές μέσα στην ίδια ημέρα από την τροχέα. Η αιτιολογία ήταν ότι ακολουθούσαν υπερβολικά κοντά το προπορευόμενο όχημα. Ο Μπράιαν έδειχνε απόλυτα ψύχρεμο στους αστυνομικούς, αποφεύγοντας τα πολλά λόγια, ενώ ο πατέρας του εξηγούσε ότι ταξίδευαν ανατολικά για τις γιορτές. Αυτοί οι οδικοί έλεγχοι δεν ήταν τυχαίοι. Οι αρχές παρακολουθούσαν ήδη την πορεία του οχήματος και χρειάζονταν οπτική επαφή για να επιβεβαιώσουν ποιος βρισκόταν στο τιμόνι, χωρίς όμως να προκαλέσουν υποψίες. Το λευκό αυτοκίνητο τελικά έφτασε στην Πενσιλβάνια, χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από τον τόπο που είχαν βρεθεί οι 4 νέοι. Η αστυνομία γνώριζε πλέον την ακριβή τοποθεσία του υπόπτου. Το μόνο που τους έλειπε για να προχωρήσουν στη σύλληψή του ήταν η απόλυτη απόδειξη που θα συνέδεε το γενετικό του υλικό με το ίχνος που βρέθηκε στο μεταλλικό κουμπί. Χωρίς αυτό, η υπόθεση θα παρέμενε αδύναμη στο δικαστήριο. Για να αποκτήσουν το γενετικό υλικό χωρίς να εγείρουν υποψίες, οι detective οργάνωσαν μια μυστική επιχείρηση. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, τα απορρίμματα που αφήνονται στο δρόμο για αποκομιδή θεωρούνται δημόσια ιδιοκτησία. Αστυνομικοί λοιπόν με πολιτικά ρούχα έθεσαν υπό διαρκή παρακολούθηση το πατρικό σπίτι του υπόπτου. Παρατήρησαν τον Μπράιαν να βγαίνει φορώντας γάντια, να καθαρίζει προσεκτικά το εσωτερικό του αυτοκινήτου και να τοποθετεί μερικές πλαστικές σακούλες σκουπιδιών στους κάδους των γειτόνων σε μια προφανή προσπάθεια απόκρυψης. Οι αστυνομικοί κινήθηκαν αστραπιαία, συνέλεξαν τις σακούλες και τις έσυλαν στο κρατικό εργαστήριο με την ένδειξη του απολύτου κατεπήγοντος. Τα αντικείμενα μέσα στις σακούλες δεν περιείχαν βιολογικό υλικό του ίδιου του Μπράιαν, καθώς ο ύποπτος φρόντιζε σχολαστικά να μην αφήνει ίχνη, συσκευάζοντας ξεχωριστά τα προσωπικά του απορρίμματα. Μέσα όμως σε αυτές βρέθηκαν αντικείμενα που ανήκαν στον πατέρα του. Οι αναλυτές του εργαστηρίου εξήγαγαν αμέσως το DNA του πατέρα και το συνέκριναν με το γενετικό προφίλ του αγνώστου από τη δερμάτινη θήκη. Το αποτέλεσμα της σύγκρισης ήταν συντριπτικό. Το δείγμα επιβεβαίωνε με απόλυτη επιστημονική ακρίβεια ότι ο άνθρωπος που είχε αφήσει το ίχνος του δίπλα στη Μάντισον ήταν ο άμεσος βιολογικός απόγονος του ανθρώπου από τον οποίο προέρχονταν τα σκουπίδια. Η γενετική ταύτιση ήταν πλέον αδιαφυσβήτητο γεγονός, σφίγγοντας οριστικά τον κλειό γύρω από τον ύποπτο. Η έρευνα είχε επιτέλους τη στέρεη νομική βάση που χρειαζόταν για να προχωρήσει στο επόμενο στάδιο. Ο εισαγγελέας της κομιτείας άναψε το πράσινο φως χωρίς καμία διστακτικότητα και υπογράφηκε το πολυπόθητο ένταλμα σύλληψης. Το επιχειρησιακό σχέδιο καταρτίστηκε με απόλυτη μυστικότητα προκειμένου να αποφευχθεί οποιαδήποτε διαρροή στα μέσα ενημέρωσης που θα μπορούσε να θέσει σε κίνδυνο την επιχείρηση ή να προκαλέσει την απρόβλεπτη αντίδραση του υπόπτου. Τα μεσάνυχτα της 29ης προς την 30η Δεκεμβρίου, βαριά οπλισμένες ομάδες των ειδικών δυνάμεων πήραν αθόρυβα θέση γύρω από το σπίτι στην Πενσιλβάνια. Ο αρχηγός της αστυνομίας πίσω στο Άινταχο ενημέρωσε τηλεφωνικά τους γονείς των θυμάτων, ζητώντας τους να κάνουν λίγη υπομονή ακόμα. Η αντίστροφη μέτρηση για την τελική έφοδο μόλις ξεκινούσε. Λίγο μετά τα μεσάνυχτα της 30ης Δεκεμβρίου, η απόλυτη ησυχία στη γειτονιά της Πενσιλβάνια διακόπηκε από την αστραπιαία κίνηση των ειδικών δυνάμεων.
Δεκάδες πάνωπλοι αστυνομικοί περικύκλωσαν το σπίτι της οικογένειας, σπάζοντας την πόρτα και ευνηδιάζοντας τους πάντες στο εσωτερικό. Ο 28χρονος Μπράιαν βρέθηκε στην κουζίνα να φοράει ιατρικά γάντια από λάτεξ, προσπαθώντας να διαχωρίσει τα προσωπικά του απορρίμματα σε μικρότερες σακούλες. Δεν έφερε καμία απολύτως αντίσταση κατά τη σύλληψή του. Το βλέμμα του ήταν εντελώς κενό και απαθές. Η μόνη του αντίδραση ήταν να ρωτήσει με απόλυτη ψυχραιμία τους αστυνομικούς αν είχαν συλλάβει και κάποιον άλλον. Αμέσως μετά την επιβεβαίωση της ταυτότητάς του, οι ειδικοί πήραν απευθείας δείγμα γενετικού υλικού από το εσωτερικό του στόματός του, το οποίο λίγες ώρες αργότερα ταυτίστηκε απόλυτα με το ίχνος στο μεταλλικό κουμπί της θήκης. Η είδηση της σύλληψης προκάλεσε ένα μεγάλο σοκ στην τοπική κοινωνία και στους ακαδημαϊκούς κύκλους όπου κινούνταν ο δράστης. Ο νεαρός μεταπτυχιακός φοιτητής αρνήθηκε να αντισταθεί στην έκδοσή του και μεταφέρθηκε κάτω από δρακόντια μέτρα στην ασφάλεια πίσω στην πολιτεία του Άινταχο. Οι ερευνητές, έχοντας πλέον τον άνθρωπό τους πίσω από τα κάγκελα, άρχισαν να εμβαθύνουν στο παρελθόν του για να συνθέσουν το ψυχολογικό του προφίλ. Προσπάθησαν να κατανοήσουν πώς ένας φαινομενικά λειτουργικός και μορφωμένος άνθρωπος μετατράπηκε σε αδίστακτο εκτελεστή. Αυτό που ανακάλυψαν δεν ήταν το προφίλ ενός κοινού εγκληματία, αλλά η σκοτεινή πορεία ενός ατόμου που πάλευε για χρόνια με τα δικά του ψυχολογικά αδιέξοδα και την απόρριψη. Στα εφηβικά του χρόνια ο Μπράιαν ήταν ένα αγόρι με επιπλέον κιλά που δεχόταν σκληρή κοροϊδία από τους συμμαθητές του. Αντί να ζητήσει βοήθεια από τους γονείς του, οι οποίοι του προσέφεραν ένα σταθερό περιβάλλον, εκείνος κλείστηκε στον εαυτό του. Σε διάφορα διαδικτυακά φόρουμ περιέγραφε τον εαυτό του ως μια άδεια ψυχή χωρίς συναισθήματα και κοινωνικές δεξιότητες. Ανέφερε χαρακτηριστικά πως μπορούσε να κάνει οτιδήποτε χωρίς να νιώσει την παραμικρή τύψη, θεωρώντας ότι όλοι γύρω του τον μισούσαν. Αυτή η βαθιά, ριζωμένη πεποίθηση ότι αδικούταν άρχισε να χτίζει μέσα του έναν τεράστιο θυμό. Στο μυαλό του το πρόβλημα δεν ήταν η δική του συμπεριφορά, αλλά ο κόσμος που αρνούνταν να του δώσει την προσοχή που θεωρούσε ότι δικαιούνταν. Στην προσπάθειά του να αλλάξει την εικόνα του και να κερδίσει την αποδοχή, προχώρησε σε ακραίες αλλαγές. Έχασε πολλά κιλά, άρχισε να γυμνάζεται μανιωδώς και υιοθέτησε μια εξαιρετικά αυστηρή χορτοφαγική διατροφή. Ωστόσο, η εξωτερική του μεταμόρφωση δεν έφερε την επιθυμητή κοινωνική επιτυχία, ιδιαίτερα με τις γυναίκες, οι οποίες συνέχιζαν να τον αποφεύγουν λόγω της πιεστικής του συμπεριφοράς. Αυτή η συνεχιζόμενη απόρριψη τον έκανε ακόμα πιο επιθετικό. Η απογοήτευσή του τον οδήγησε στη χρήση απαγορευμένων ουσιών και σε μικροκλοπές για να συντηρήσει τον εθισμό του. Η κατάσταση έφτασε σε οριακό σημείο όταν ο ίδιος το πατέρας αναγκάστηκε να ζητήσει την παρέμβαση των αρχών, στέλνοντάς τον τελικά σε κέντρο απεξάρτησης. Η περίοδος της απεξάρτησης λειτουργήσε θετικά, τουλάχιστον επιφανειακά. Ο νεαρός άνδρας επέστρεψε στις σπουδές του με τεράστια προσήλωση, επιλέγοντας τον τομέα της εγκληματολογίας. Στο πανεπιστήμιο ξεχώριζε για την οξύνιά του και την ικανότητά του να λύνει περίπλοκα θεωρητικά προβλήματα. Όμως το ακαδημαϊκό του ενδιαφέρον έκρυβε κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Μέσα από τα μαθήματα μελετούσε με αιμονή τη δράση και την ψυχολογία διάσημων κατά συρροήν δολοφόνων. Αναλύοντας τα λάθη που οδήγησαν στη σύλληψή τους, ουσιαστικά εκπαίδευσε τον εαυτό του. Ανάμεσα στις περιπτώσεις που ανέλυε έδειχνε ιδιαίτερη ταύτιση με δράστες που είχαν κινηθεί από μίσος προς τις γυναίκες λόγω της δικής τους αδυναμίας να δημιουργήσουν φυσιολογικές σχέσεις. Οι ερευνητές διαπίστωσαν ότι η ψυχολογία του ταιριάζει απόλυτα με τα χαρακτηριστικά ατόμων που θεωρούν ότι δικαιωματικά τους ανήκει η προσοχή των γυναικών και αντιδρούν με ακραία βία όταν απορρίπτονται. Η σύνδεση με τα θύματα δεν άργησε να αποκαλυφθεί. Λόγω της αυστηρής διατροφής του, συχνάζε σε ένα συγκεκριμένο εστιατόριο της περιοχής, το μοναδικό που προσέφερε καθαρά χορτοφαγικά πιάτα. Εκεί εργάζονταν ως σερβιτόρες η Μάντισον και η Ζάνα. Οι υπάλληλοι του καταστήματος τον θυμούνταν να κάνει επίμονες ερωτήσεις για την προετοιμασία του φαγητού. Παράλληλα, ψηφιακά ίχνη έδειξαν ότι παρακολουθούσε συστηματικά τα προφίλ των κοριτσιών. Εκτιμάται πως η προσοχή του εστιάστηκε ιδιαίτερα στην Κέλλη και στη Μάντισον, οι οποίες αντιπροσώπευαν όλα όσα ο ίδιος αδυνατούσε να προσεγγίσει. Η προετοιμασία της πράξης ήταν μεθοδική.
Μήνες νωρίτερα είχε αγοράσει διαδικτυακά το συγκεκριμένο στρατιωτικό μαχαίρι μαζί με την ειδική του θήκη. Ένα όπλο κατασκευασμένο αποκλειστικά για πρόκληση θανατηφόρων τραυμάτων. Γνωρίζοντας καλά τη σημασία των ηλεκτρονικών ιχνών, φρόντιζε να καθαρίσει τακτικά το σκληρό δίσκο του υπολογιστή του, γεμίζοντάς τον με άχρηστα αρχεία πριν το διαγράψει ξανά, ώστε να κάνει αδύνατη την ανάκτηση των δεδομένων. Χρησιμοποιούσε ανώνυμους λογαριασμούς και διπλά τηλέφωνα για τις αγορές του. Παρά την εγκληματολογική του εκπαίδευση όμως, η αλαζονία του τον οδήγησε στο μοιραίο λάθος να πάρει μαζί του τη θήκη του μαχαιριού και να την ξεχάσει δίπλα στο θύμα μέσα στον πανικό της στιγμής. Η προσοχή των αρχών στράφηκε και στη διαδικτυακή του δραστηριότητα μετά την ανακάλυψη των σωρών. Εμφανίστηκε σε ομάδες συζήτηση ένας χρήστης με ψευδόνυμο που σχολίαζε ενεργά την υπόθεση. Αντί να ρωτάει για υπόπτους, αυτός ο χρήστης έκανε υπεραναλυτικές ερωτήσεις για τη μηχανική της επίθεσης. Ρωτούσε για το πώς ακριβώς μπορεί κάποιος να πλησιάσει αθόρυβα τον στόχο, πόση ώρα μπορεί να παρέμεινε ο δράστης μέσα στο σπίτι και ποιος ήταν ο ρόλος της διάταξης των δωματίων. Το πιο ανησυχητικό ήταν ότι αυτός ο λογαριασμός επέμενε πως το όπλο ήταν ένα μαχαίρι σταθερής λεπίδας, πολύ πριν η αστυνομία δώσει αυτή την πληροφορία. Λίγο μετά τη σύλληψή του, ο λογαριασμός διαγράφηκε οριστικά. Με βάση τα ευρήματα, οι αναλυτές ανακατασκεύασαν τη σειρά των γεγονότων εκείνης της νύχτας. Ο δράστης εισήλθε από τη σειρώμενη πίσω πόρτα του δευτέρου ορόφου και κατευθύνθηκε απευθείας στον τρίτο όροφο, όπου βρισκόταν η Μάντισον, η οποία αποτελούσε τον βασικό του στόχο. Δεν υπολόγιζε όμως ότι η Κέιλι κοιμόταν στο ίδιο κρεβάτι. Οι θόρυβοι ανησύχησαν τη Ζάνα, η οποία βρισκόταν έναν όροφο πιο κάτω. Όταν ο δράστης κατέβηκε, ήρθε πρόσωπο με πρόσωπο μαζί της στο διάδρομο. Την ανάγκασε να υποχωρήσει στο δωμάτιό της, ψιθυρίζοντας ότι θα τη βοηθήσει, προσπαθώντας να την κρατήσει ήρεμη. Εκεί βρήκε τον Ήθαν να κοιμάται. Του επιτέθηκε πρώτα, φοβούμενος ότι η σωματική διάπλαση του νεαρού θα αποτελούσε τεράστιο εμπόδιο αν ξυπνούσε πριν στραφεί εναντίον της κοπέλας. Η νομική διαδικασία αποδείχθηκε μια αργή και ψυχοφθόρα δοκιμασία. Στις αρχές του 2023 πραγματοποιήθηκε η πρώτη εμφάνιση στο δικαστήριο, όπου του απαγγέλθηκαν 4 κατηγορίες για εγκληματική πράξη πρώτου βαθμού και μία για παράνομη είσοδο με πρόθεση εγκλήματος. Η υπεράσπιση, εκμεταλλευόμενη τον τεράστιο όγκο του υλικού, ο οποίος ξεπερνούσε τα 50 τεραμπάιτ δεδομένων, ζήτησε επανειλημμένα αναβολές για να μελετήσει τα στοιχεία. Η τακτική αυτή εξόργιζε τις οικογένειες που έβλεπαν τον χρόνο να περνάει χωρίς να αποδίδεται δικαιοσύνη. Από την πλευρά της, η εισαγγελία δήλωσε επίσημα την πρόθεσή της να ζητήσει την εσχάτη των ποινών, κρίνοντας ότι η αγριότητα της πράξης και ο απόλυτος σχεδιασμός δεν άφηναν περιθώριο επίοικιας. Η προοπτική μιας μακρόχρονης δίκης με αβέβαιη διάρκεια και πιθανές μελλοντικές εφέσεις βάραινε το κλίμα. Ήταν ξεκάθαρο ότι ο κατηγορούμενος αντιμετώπιζε σοβαρά την πιθανότητα να καταδικαστεί στην εσχάτη των ποινών. Το καλοκαίρι του 2025, λίγο πριν ξεκινήσει η διαδικασία επιλογής των ενόρκων, ανακοινώθηκε μια απροσδόκητη εξέλιξη. Η πλευρά της υπεράσπισης προσέγγισε τον εισαγγελέα προτείνοντας μια συμφωνία. Ο Μπράιαν δέχτηκε να δηλώσει ένοχος για όλες τις κατηγορίες, παραιτούμενος από κάθε δικαίωμα έφεσης. Το αντάλλαγμα για αυτή την ομολογία ήταν η απόσυρση της αυστηρότερης ποινής από την πολιτεία. Η απόφαση του εισαγγελέα να δεχτεί τη συμφωνία βασίστηκε στην επιθυμία να γλιτώσει τις οικογένειες από το τραύμα μιας πολύμηνης δίκης. Η συμφωνία δίχασε βαθιά τους ανθρώπους που είχαν χάσει τα παιδιά τους. Οι γονείς της Μάντισον και του Ήθαν θεώρησαν πως αυτό το κλείσιμο ήταν απαραίτητο για να μπορέσουν να προχωρήσουν, αποφεύγοντας τον βασανισμό των δικαστικών αιθουσών και τη συνεχή έκθεση στα μέσα ενημέρωσης. Αντίθετα, οι συγγενείς της Κέιλι και της Ζάνα εξέφρασαν τεράστια οργή. Ο πατέρας της Κέιλι θεώρησε απαράδεκτο το γεγονός ότι το σύστημα διαπραγματεύτηκε με έναν άνθρωπο που αφαίρεσε 4 ζωές. Απαιτούσαν η συμφωνία να περιλαμβάνει την υποχρέωση του δράστη να εξηγήσει με κάθε λεπτομέρεια τους λόγους των πράξεών του, ώστε να απαντηθούν τα αμήλικτα ερωτήματα που τους στοίχιοναν. Όμως η νομική διαδικασία δεν παρήχε αυτή τη δυνατότητα. Η ημέρα της τελικής καταδίκης ήταν φορτισμένη με ανυπόφορη ένταση. Η Ντίλαν, η μία από τις επιζήσασες,
βρήκε το θάρρος να σταθεί απέναντι στον άνθρωπο που κατέστρεψε τη ζωή της, περιγράφοντας τις κρίσεις πανικού και τον πόνο που βιώνει καθημερινά, έχοντας χάσει τους ανθρώπους που θεωρούσε η οικογένειά της. Η αδελφή της Κέιλι πήρε το λόγο και τον κοίταξε κατάματα. Με φωνή που έτρεμε από θυμό, τον περιέγραψε ως έναν αδύναμο, ασήμαντο άνθρωπο που είχε ανάγκη την προσοχή για να νιώσει υπαρκτός. Του ξεκαθάρισε πως αν δεν είχε επιτεθεί ύπουλα μέσα στο σκοτάδι, δεν θα είχε καμία ελπίδα απέναντι στα κορίτσια. Ο κατηγορούμενος άκουγε τα πάντα παραμένοντας ανέκφραστος. Όταν δόθηκε το δικαίωμα στο δράστη να μιλήσει, εκείνος αρνήθηκε ψυχρά να κάνει την οποιαδήποτε δήλωση. Η στάση του προκάλεσε την έκρηξη του δικαστή, ο οποίος απέρριψε κάθε προσπάθεια των συνηγόρων να δικαιολογήσουν τη συμπεριφορά του λόγω κοινωνικών δυσκολιών. Τόνισε πως ο καταδικασμένος είχε πλήρη συνείδηση του κακού που προκαλούσε. Ο δικαστής υπογράμμισε ότι δεν μπορούσε να βρει ούτε ένα ανθρώπινο στοιχείο μέσα του, χαρακτηρίζοντας τις πράξεις του ως τον ορισμό του απόλυτου σκότους που πρέπει να απομονωθεί οριστικά. Η ετυμηγορία ήταν καταπέλτης. 4 διαδοχικές ποινές ισόβιας κάθερξης χωρίς καμία δυνατότητα αναστολής ή πρόωρης αποφυλάκησης, συν 10 επιπλέον χρόνια για την παράνομη είσοδο. Σήμερα, ο καταδικασμένος περνάει το υπόλοιπο της ζωής του σε συνθήκες αυστηρής απομόνωσης στις κρατικές φυλακές. Βρίσκεται κλειδωμένος σε ένα μικρό κελί για 23 ώρες το 24ωρο, μακριά από τον γενικό πληθυσμό. Οι πληροφορίες που διαρρέουν κάνουν λόγο για διαρκή παράπονα σχετικά με την ποιότητα του χορτοφαγικού φαγητού που του παρέχεται. Αδυνατώντας να αντιληφθεί την βαρύτητα των πράξεών του, φαίνεται να ενοχλείται περισσότερο από τις στερήσεις παρά από την καταστροφή που προκάλεσε. Οι υπόλοιποι κρατούμενοι τον χλέβαζαν συχνά μέσα από τους αεραγωγούς, υπενθυμίζοντάς του ότι έχει χάσει οριστικά τον έλεγχο που κάποτε νόμιζε πως κατήχε. Το μεγάλο σπίτι της οδού King Road κατεδαφίστηκε σβήνοντας το φυσικό μνημείο της τραγωδίας. Στη μνήμη των 4 παιδιών ιδρύθηκαν ιδρύματα υποτροφιών και δημιουργήθηκαν νέες ποικιλίες λουλουδιών, διατηρώντας το φως τους μακριά από το σκοτάδι που τους αφαίρεσε τη ζωή. Και εδώ η σημερινή υπόθεση ολοκληρώθηκε. Περιμένουμε τα σχόλιά σας και τη γνώμη σας και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι, να αφήσετε ένα like, ένα hype και να το μοιραστείτε. Σας ευχαριστούμε θερμά άλλη μια φορά για τη στήριξή σας. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο. Να είστε όλοι καλά και ασφαλείς.